σημαντικές στιγμές και να συνεχίσουμε να παλεύουμε. Και θέλω μέσα από την καρδιά μου να σας πω ότι η Αθήνα μας μπορεί να πάει πολύ καλά, μπορεί να συνεχίσει να ενώνει και να πατήσουμε μαζί, να τα καταφέρουμε, να ενώσουμε δυνάμεις και να προχωρήσουμε μπροστά για τη νέα χρονιά. Και νομίζω ότι πλησιάζει η ώρα για την αντίστροφη μέτρηση, την πραγματική αντίστροφη μέτρηση, που είναι καλά και να τώρα πρέπει να πάει ακόμα καλύτερα πραγματική. Έχουμε 20 δευτερόλεπτα, αν θέλει κάποιος να πει κάτι πριν, κάτι και πλησιάζουμε στα 12 Δευτέρα.